Συγκλονιστική η ανταπόκριση του αθηναϊκού κοινού. Sold out οι συναυλίες της Μαρίας Φαραντούρη και του Γιώργου Νταλάρα με τη Συμφωνική Ορχήστρα του Δήμου Αθηναίων στο Θέατρο Παλάς. Σχεδόν 3.000 θεατές είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν μοναδικές στιγμές. Κορυφαίοι ερμηνευτές συναντήθηκαν για πρώτη φορά επί σκηνής στην Ελλάδα και ερμήνευσαν το πρόγραμμα που παρουσιάστηκε με μεγάλη επιτυχία πρόσφατα στην Ευρώπη και μάγεψε κοινό και κριτικούς. Υπό τη διεύθυνση του αρχιμουσικού Λουκά Καριτινού παρουσιάστηκε σε πανελλήνια πρώτη ένα πλούσιο πρόγραμμα με τραγούδια Ελλήνων συνθετών αλλά και επιλεγμένες μπαλάντες της Μεσογείου. Ενθουσίασαν το κοινό συμπράττοντας παράλληλα, όπως τόνισε ο Δήμαρχος Αθηναίων Γιώργος Καμίνης, με τις αμοιβές τους στο έργο του Κέντρου Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων για την υποστήριξη των προσφύγων και των αστέγων. Σήμερα είναι μια μεγάλη μέρα, γιατί έχουμε δύο μεγάλους καλλιτέχνες, την Μαρία Φαραντούρη και τον Γιώργο Νταλάρα, που προσφέρθηκαν δωρεάν, χωρίς αμοιβή, να τραγουδήσουν για τους άστεγους και τους πρόσφυγες εδώ στο Παλάς, που σιγά σιγά καθίσταται ένας εμβληματικός χώρος του Δήμου, γιατί συνεργάζεται συστηματικά πια και με τα μουσικά μας σύνολα. Να ευχαριστήσουμε επίσης τον Λουκά Καριτινό που διευθύνει την ορχήστρα, και θα ακούσουμε Θοδωράκη, Χατζηδάκη, Ξαρχάκο, Κουγιομτζή, μπαλάντες της Μεσογείου, και είναι πάρα πολύ σημαντικό το τι γίνεται σε αυτό τον εμβληματικό χώρο εδώ του Δήμου, ότι δίνουμε ζωή στο κέντρο και θα συνεχίσουμε ακάθεκτη. Και αυτό είναι μόνο ένα μικρό μέρος της προσπάθειας υπό την αιγίδα του Οργανισμού Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας του Δήμου Αθηναίων για την στήριξη όσων έχουν ανάγκη, όπως τόνισε ο Χρήστος Τεντόμας. Ο Οργανισμός Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας του Δήμου Αθηναίων στόχο έχει να μπορέσει να είναι όσο μπορεί κοντά στον πολίτη, κοντά στον Αθηναίο, κοντά στην Αθηναία. Λοιπόν, σε αυτή λοιπόν την προσπάθεια διοργανώνει τέτοιες μεγάλες εκδηλώσεις, ώστε να μπορέσει να βοηθήσει τους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Τα έσοδα λοιπόν, μέρος των εσόδων από αυτές τις δύο μεγάλες συναυλίες για τους άστεγους της πόλης μας.
Οι δύο καλλιτέχνες δεν έκρυψαν τη συγκίνησή τους από την ανταπόκριση των Αθηναίων στο κάλεσμα αλληλεγγύης, τονίζοντας ξανά πως ανάλογες προσπάθειες πρέπει να συνεχιστούν με τη συμμετοχή και τη σύμπραξη όλων.